Πρώτα απ' όλα να καλωσορίσουμε τους συντρόφους που έχουν έρθει από την Αθήνα, τους συντρόφους της Δέσποινα την Κουτσούπα, μέλος του Πανελλαδικού Συντονιστικού Οργάνου της Ανταρσία και Περιφερειακό Σύμβουλο της Αττικής, και τον Αντώνη Πετραγανίγο, μέλος της Κεντρικής Συντονιστικής Επιτροπής της Ανταρσία. Ξεκινώντας τώρα, βεβαίως, αλλιώς το σχεδιάζαμε όταν το είχαμε βάλει στο μυαλό μας να κάνουμε μια πρώτη ανοιχτή συνέλευση συζήτηση της τοπικής Ανταρσία. Αλλιώς μας βγήκε λόγω των καταιγιστικών πολιτικών εξελίξεων που υπάρχουν όλο αυτόν τον καιρό. Και οπότε μπορεί να αλλάξει χαρακτήρα συζήτηση. Πάντως παρόλα αυτά, έτσι κι αλλιώς για μας είναι σημαντικό η τοπική Ανταρσία να αποτελέσει ένα πολιτικό νεύρο αυτή τη στιγμή όλου του κόσμου του κινήματος και του κόσμου που αντιστέκεται σε όλη αυτή τη βαρβαρότητα που ζούμε και τοπικά, και με βάση τις πρωτοβουλίες που παίρνουμε και που έχουμε πάρει και σε όλα τα τοπικά σχήματα που συμμετέχουμε και με όλη την ανοιχτή μας και εξώστρεφη δράση που έχουμε όλο αυτό το διάστημα, νομίζουμε ότι είναι τακτικό σήμερα κιόλας που ο κόσμος με όλα αυτά που βλέπουμε σήμερα, ας πούμε, με το Χαϊκάλι και αυτά, είναι ένας κίνδυνος να μείνει στον καναπέ του και να βλέπει ένα τηλεοπτικό σύριαλ, ένα τηλεοπτικό θρίλερ που αμέτωχος το παρακολουθεί και πολλές φορές αισθανόμενος αδύναμος και ανήμπορος να καταλάβει τι συμβαίνει και να φεύγει από τα χέρια του η όλη υπόθεση. Νομίζουμε, εμείς πάντα πιστεύουμε ότι ο λαός πρέπει να είναι στο προσκήνιο. Και αν οποιαδήποτε θετική μικρή εξέλιξη μπορεί να υπάρξει σε αυτόν εδώ τον τόπο, μπορεί να προκύψει μόνο μέσα από την ενεργή παρέμβαση του λαϊκού παράγοντα. Και όχι με αυτόν θεατή. Όχι με αυτόν πιστεύοντας σε εκλογικές αυταπάτες, όχι με αυτόν πιστεύοντας ότι κάποιος σωτήρας θα έρθει κάποια στιγμή με ένα κουμπί ή σε μια κάπου μόνο να αλλάξει τα πράγματα. Μόνο δύο κουβέντες έτσι πριν ξεκινήσουν και οι σύντροφοι να πούνε. Πολλές φορές νομίζω ότι μας λένε διάφορα πράγματα, ότι λέμε πολλά. Τα λέμε όλα, ότι φοβίζουμε τον κόσμο και ότι ίσως πρέπει να είμαστε και λίγο πιο μετριοπαθείς και να μην τρομοκρατούμε τάζοντας κόσμους που δεν υπάρχουν. Νομίζω ότι το επιτακτικό είναι να σπάσει αυτό το σενάριο φόβου που υπάρχει όλο αυτό το διάστημα. Ο φόβος ότι δεν μπορούμε να ζήσουμε εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εκτός του ευρώ και όλα αυτά που μας λένε. Άρα νομίζω ότι τώρα είναι η στιγμή να τα λέμε όλα. Και νομίζω ότι αυτό είναι το καθήκον μας, να τα λέμε όλα στον κόσμο, να λέμε την αλήθεια, να πιστέψουμε στις δυνατότητες. Η εποχή είναι και ο κόσμος μας είναι τέτοιος που δίνει τις δυνατότητες στον κόσμο της εργασίας να ζήσει διαφορετικά και να ζήσει καλύτερα. Άρα, κανέναν δεν φοβίζουμε, πρέπει να φοβίζουμε τους άλλους. Αυτούς που πάνε να τρομοκρατήσουν εμάς. Και το τελευταίο είναι πολλές φορές μπορεί να ακούσουμε ότι είμαστε κάποιοι που διχάζουμε, που δρούμε ανθενωτικά και διασπαστικά στο κίνημα και σε πολλά με τοπικά πράγματα. Νομίζω και η τοπική μας δράση και η δράση της Ανταρσία γενικότερα αποδεικνύει καθημερινά το αντίθετο. Νομίζω και στην πόλη μας που ζούμε και ευρύτερα μπορεί να αναρωτηθεί κανείς αν ο κόσμος που συμμετέχει στην Ανταρσία, ο κόσμος που δρά μέσα από τις γραμμές της, σε όλα τα τοπικά κίνηματα, στο αντιφασιστικό, στο αντιρατσιστικό κίνημα, στα κίνηματα δικαιωμάτων, περιβάλλοντος, στα περιφερειακά σχήματα, παντού, αν ποτέ έδρασε, ας πούμε, με όρους σαμποτάζ για να πάει πίσω το κίνημα. Νομίζω το αντίθετο συμβαίνει. Και νομίζω ότι αυτός είναι ο ρόλος μας και αυτό θα συνεχίσουμε με πάθος και μεγαλύτερη διάθεση και το επόμενο διάστημα να επιχειρούμε να κάνουμε. Ποιος μιλάει πρώτος? Αντώνη, ξεκινάμε. Λοιπόν, ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Αγαπητοί φίλοι και σύντροφοι, όπως βλέπετε, οι πολιτικές εξελίξεις επιταχύνονται. Ήδη η προσφυγή της κυβέρνησης στην επιτάχυνση της εκλογής του Πρόεδρου της Δημοκρατίας και πιθανών των εκλογών, αυτό που κυρίως δείχνει είναι τα διέξοδα της πολιτικής τους. Πρόκειται δηλαδή για μια πολιτική η οποία εδώ και 4 χρόνια έχει οδηγήσει σε ρήμνωση τη συντηρητική πλειοψηφία της ελληνικής κοινωνίας, χωρίς προοπτική εξόδου από την πολιτική αυτή και βελτίωσης της κατάστασης των εργαζόμενων.
Ήδη καταρχήν η κυβέρνηση, όπως όλοι ξέρουμε, έχει συμφωνήσει με την Τρόικα το επόμενο κύμα των ανταλλαγικών μέτρων στο όνομα της εξόδου από το μνημόνιο. Και επιπλέον, αγαπητοί φίλοι και σύντροφοι, όλος ο τερατώδης μηχανισμός που έχει υποδομηθεί γύρω από το θέμα του χρέους και με αφορμή το θέμα του χρέους, μαζί με τις δημοσιονομικές συνθήκες οι οποίες έχουν υπογραφεί στα πλαίσια του Συμφώνου Σταθερότητας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οδηγούν, δηλαδή οι τοπογλυφικές δανειακές συμβάσεις και οι ευρωπαϊκοί κανονισμοί, οδηγούν σε ένα μνημόνιο διαρκείας, σε μια μόνιμη επιτροπία, σε μια κατάσταση χωρίς τέλος, αργού θανάτου ας πούμε, για τα πολλά επόμενα χρόνια. Και το ερώτημα που μπαίνει από τη μεριά των κυρίαρχων τάξεων είναι ποιος θα εφαρμόσει αυτή την πολιτική. Υπάρχει βέβαια ένα ερώτημα. Πολλοί περιμένανε ότι η Τρόικα, οι δυνάμεις του υπεριαλισμού, η Ευρωπαϊκή Ένωση θα φέρονταν κάπως καλύτερα στους εκλεκτούς στην Ελλάδα, τον Σαμαρά και τον Βενιζέλο, διευκολύνοντάς τους το έργο τους. Δηλαδή στο έργο της συνέχισης και της ευάτησης αυτής της πολιτικής. Πράγμα το οποίο δεν συνέβη. Αυτό, σύντροφοι, δεν είναι επειδή η Τρόικα είναι ξεροκέφαλη ή επειδή δεν λογαριάζουν την πολιτική κατάσταση στην Ελλάδα ή επειδή δεν νιώθουν κανένα κίνδυνο. Συμβαίνει και κάτι άλλο. Συμβαίνει γιατί η κρίση του καπιταλισμού και η κρίση της Ευρωζώνης είναι παρούσες, γιατί δεν έχουν τελειώσει, γιατί αντίθετα υπάρχουν σημαντικότατα φαινόμενα τα οποία τους πρόχνουν όχι να αναιρέσουν ή να απαλύνουν, αλλά να συνεχίσουν και να εμβαθύνουν αυτή την πολιτική. Χαρακτηριστικά, όπως ξέρετε, υπάρχει έκρηξη χρέους στην Ιταλία, η οποία έχει να πληρώσει για το 2015 περίπου όσα είναι το σύνολο του ελληνικού χρέους, γύρω στους 320 δισεκατομμύρια ευρώ δηλαδή. Υπάρχει η επιβράδυνση πολλών χωρών της Ευρωζώνης και ακόμα τα σημάδια επιβράδυνσης στην ίδια τη Γερμανία. Άρα λοιπόν, σύντροφοι, όλα τα σημάδια της κρίσης, παρά ίσως κάποια ανεμική, μικρή ανάκαμψη, στην οποία την Ελλάδα δεν την αγγίξαμε καν, συνεχίζουν να είναι παρόντα, δημιουργούν ύφεση, εντείνουν τα φαινόμενα της ανεργίας και της φτώχειας, εντείνουν τη διάσταση βορρά-νότου, δημιουργούν φαινόμενα και ερωτήματα σε σχέση με την αντοχή του χρέους μεγάλων υπεριαλιστικών χωρών σαν την Ιταλία και σε γενικές γραμμές είμαστε σε μια κατάσταση που δύσκολα μπορεί κανείς να πει ότι θα ξεπεραστεί με έναν ομαλό τρόπο η κρίση και η ύφεση. Μάλλον τα φαινόμενα αυτά θα τα έχουμε μπροστά μας με ισχυρό τρόπο το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα. Γι' αυτό και επιμένουν σαν μονόδρομο να συνεχίσουν και να κλιμακώσουν την επίθεση, γιατί, σύντροφοι, η επίθεση η οποία γίνεται σήμερα δεν έχει να κάνει απλά και μόνο με δευτερεύουσες πλευρές του συστήματος, δεν έχει να κάνει με τον δογματισμό κάποιων νεοφιλελεύθερων, αλλά έχει να κάνει με τις βαθύτερες αιτίες, με τις πολύ βαθιές αιτίες της κρίσης του καπιταλισμού, που οι αστικές τάξεις θέλουν να φορτώσουν στους εργαζόμενους. Θέλουν δηλαδή να συντρίψουν δικαιώματα, θέλουν να διαλύσουν κοινωνικές κατακτήσεις, προκειμένου να ανατάξουν το κέρδος, προκειμένου να μπορέσει να ξαναδουλέψει η καπιταλιστική μηχανή. Αυτό είναι το βαθύτερο μυστικό της πολιτικής που ακολουθούν. Δεν την έχουμε ξεπεράσει και γι' αυτό από τη δική τους μεριά θα συνεχίσουν. Στην ελληνική σύντροφη κατάσταση και φίλοι, στην ελληνική πολιτική συγκυρία, είναι φανερό ότι το παλιό πολιτικό σύστημα κατεδαφίζεται. Ήδη το ΠΑΣΟΚ βρίσκεται στα όρια της εισόδου στη Βουλή και οι απόπειρες κεντροαριστερής ή κεντροδεξιάς ανασύστασης του πολιτικού συστήματος και άκροδεξιάς ανασύστασης του πολιτικού συστήματος για την ώρα δεν έχουν καρποφορήσει με τον τρόπο που θα θέλανε. Ούτε τα ποτάμια του εγκάθετου των μέσων μαζικής επικοινωνίας νεοφιλελεύθερου κ. Θοδωράκη, ούτε όμως τα ακροδεξιά κόμματα τύπου Ρίσες, Παλτάκη κτλ., που το μανιφέστο τους θυμίζει στρατιωτικό κανονισμό και τα μέλη που συμμετέχουν θυμίζουν στρατιωτική ιεραρχία και πολλοί είναι τέτοια, έχουν μπορέσει να αποτελέσουν, να στηθούν στα πόδια τους και να αποτελέσουν στο άμεσο χρονικό διάστημα μια εφικτή πολιτική λύση για τη διακυβέρνηση του συστήματος στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα. Άρα λοιπόν, η κρίση στην οποία βρισκόμαστε, η πολιτική,
δεν έχει λυθεί για τις δυνάμεις του συστήματος. Προχωράμε λοιπόν κατά πάσα πιθανότητα σε εκλογές, σε συνθήκες που η οικονομική κρίση και η πολιτική κρίση δεν έχουν λυθεί με ικανοποιητικό τρόπο για τις δυνάμεις του συστήματος, οι οποίες από την άλλη μεριά έχουν φροντίσει να θωρακίσουν το πολιτικό σύστημα και το οικονομικό σύστημα, να θωρακίσουν τα μνημόνια με τα ισχυρά μέσα, όπως είπαμε και πριν, των δανειακών συμβάσεων και των ευρωπαϊκών συνθήκων, τα οποία θα πρέπει όποιος σεβαστεί τους κανόνες αυτούς να τα ακολουθήσει και το ερχόμενο χρονικό διάστημα. Έτσι λοιπόν, σύντροφοι και φίλοι, στα τέλη του Φλεβάρη, η όποια κυβέρνηση υπάρχει θα κληθεί να απαντήσει ένα απλό αλλά πολύ δύσκολο και πολύ σκληρό ερώτημα. Είτε θα δεχθεί την αποδοχή και την παράταση των μνημονίων και θα πάμε σε καταστάσεις τύπου Κύπρου, είτε θα πρέπει να έρθει σε ρήξη με το πλαίσιο και τις συνθήκες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με τις δανειακές συμβάσεις, με τους κανονισμούς της Ευρωζώνης και ίσως και με το ίδιο το ευρώ και τη συμμετοχή στην Ευρωζώνη. Και εξηγούμαστε. Η ανταρσία, συντροφή, από την αρχή της κρίσης έχει πει και έχει διατυπώσει τη θέση ότι ανάμεσα στην υποταγή στην κυρίαρχη πολιτική και τη συνέχιση της μνημονιακής κόλασης και την πάλι για την ανατροπή αυτής της πολιτικής δεν υπάρχει μέσος δρόμος. Όλες οι προσπάθειες αναδιαπραγμάτευσης στα πλαίσια αυτής της πολιτικής είτε γίνανε εκτός Ελλάδας, στην Κύπρο, είτε αν θέλετε γίνανε από αστικές δυνάμεις εντός Ελλάδας. Θυμίσουμε ότι ο Σαμαράς στις πρώτες φάσεις ήταν αντιμνημονιακός, με πολλά εισαγωγικά, κατέληξαν στην εφαρμογή των μνημονίων και της πολιτικής των κυρίαρχων τάξεων, των δανειστών και των τραπεζιτών. Αυτό είναι λογικό, όπως είπαμε και πριν, αν κανείς αποδεχθεί τα πλαίσια τους. Όλοι ξέρουμε ότι οι ελληνικές τράπεζες ζουν χάρη στο γεγονός ότι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα αγοράζει τα ελληνικά ομόλογα. Όλοι ξέρουμε ότι η ρευστότητα εξασφαλίζεται χάρη σε αυτό το μηχανισμό. Όλοι ξέρουμε ότι στους κανονισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης συμπεριλαμβάνονται τα μηδενικά ελλείμματα, συμπεριλαμβάνεται η υποχρέωση της έγκρισης των προϋπολογισμών από τις Βρυξέλλες. Οι Βρυξέλλες μπορούν να εγκρίνουν ή να μην εγκρίνουν προϋπολογισμούς και να τους γυρίσουν πίσω, όπως έκαναν πρόσφατα με τον προϋπολογισμό της Γαλλίας και της Ιταλίας. Συμπεριλαμβάνεται η υποχρέωση κάθε κράτος μέλος το οποίο έχει χρέος να ξεπληρώνει κάθε χρόνο το 5% του χρέους τους, δηλαδή περίπου ένα μνημόνιο 8 με 10 δισεκατομμυρίων ευρώ το χρόνο. Γι' αυτό και έχουν συμφωνήσει η Τρόικα με την κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου στα θηριώδη πλεονάσματα των 6 και των 8 δισεκατομμυρίων ευρώ το χρόνο, την ώρα που ο λαός και η κοινωνία χυμάζεται κυριολεκτικά. Όλοι ξέρουν επίσης ότι η προϋπόθεση για να εφαρμοστεί αυτή η πολιτική είναι το καθεστώς της ενισχυμένης εποπτείας που προβλέπεται στις ευρωπαϊκές συνθήκες. Ποιος είναι λοιπόν ο δρόμος ανάμεσα στην εφαρμογή των λαϊκών αναγκών, στη στοιχειώδη ικανοποίησή τους και στην αποδοχή αυτής της πολιτικής και των ορίων της? Τέτοιος δρόμος, σύντροφοι, δεν υπάρχει. Αυτά τα οποία πολλές φορές συζητάγαμε θεωρητικά εδώ και 2 και 3 χρόνια, είναι πιθανόν ο ελληνικός λαός και η ελληνική κοινωνία και όποια κυβέρνηση προκύψει να χρειαστεί να τα αντιμετωπίσει σε 2 μήνες. Είναι πιθανόν σε 2 μήνες να έχουμε τα οικονομικά ήμια της νέας κυβέρνησης της αριστεράς. Έχει στηθεί το πολιτικό, οικονομικό και θεσμικό περιβάλλον σε αυτή την κατεύθυνση. Και γι' αυτό εμείς πιστεύουμε και σε αυτή την κατεύθυνση θα παλέψουμε, πρώτα απ' όλα μέσα στο λαϊκό και εργατικό κίνημα, αλλά και πολιτικά, κοινοβουλευτικά στις εκλογές κτλ., ότι σήμερα είναι πιο επίγον παραποτέ και πιο αιχμηρό και αναγκαίο παραποτέ να κερδίσει πόντους μέσα στο λαό ένα πρόγραμμα που έχει στη βάση του την ανατροπή της επίθεσης και συνολικά της πολιτικής του κεφαλαίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, που επιδιώκει να αλλάξει πολιτική και όχι απλά να αλλάξει κυβέρνηση,
ο διαχειριστής δηλαδή αυτής της πολιτικής, και να βάλει στο κέντρο του τα ζητήματα που αφορούν την αναγκαία εθνικοποίηση των τραπεζών, που ο λαός της έχει πληρώσει χιλιάδες φορές, και τον έλεγχο της κίνησης των κεφαλαίων σαν μέτρο αντίκρουσης στους εκβιασμούς που θα ακολουθήσουν οι πολυεθνικές και το μεγάλο κεφάλαιο, τη στάση πληρωμών, τη μη αναγνώριση και τη στάση πληρωμών στο χρέος, στην προοπτική της διαγραφής του, προκειμένου να εξοικονομηθούν τα δισεκατομμύρια που δίνουν στους τοκογλύφους και να χρησιμοποιηθούν οι πόροι αυτοί για τις κοινωνικές και λαϊκές ανάγκες και τις οικονομικές ανάγκες της ελληνικής κοινωνίας. Χρειάζεται να υπάρξει απειθαρχία στις συνθήκες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και παραβίασή τους, ρίξει με το ευρώ και την Ευρωπαϊκή Ένωση στη λογική της αποδέσμευσης από αυτά. Χρειάζονται μέτρα άμεσης βελτίωσης της ζωής του λαού και των εργαζόμενων, γιατί μόνο έτσι μπορεί να οικοδομηθεί ένα πραγματικά μέτωπο το οποίο θα απαντήσει σε αυτή την κατεύθυνση. Λένε σύντροφοι και φίλοι πολλοί ότι τα ζητήματα αυτά είναι μαξιμαλιστικά, κοιτάνε στο απόμακρο μέλλον, ενώ αυτή τη στιγμή προέχουν τα ζητήματα της ανακούφισης του λαού. Προέχει δηλαδή το να φάμε ψωμί, το να μειωθεί η ανεργία, το να υπάρχουν επιδόματα ανεργίας και όχι το να βάζει κανείς ζητήματα χρέους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτά ίσως να τα αφήσουμε για ένα δεύτερο χρόνο, αφού στον πρώτο χρόνο υπάρξει μια κυβέρνηση που θα μπορέσει τουλάχιστον να μας οδηγήσει σε μια ανάσα. Εμείς δεν συμφωνούμε με αυτό το επιχείρημα και επιχειρούμε να το θεμελιώσουμε το γιατί δεν συμφωνούμε. Ας πάρουμε ένα παράδειγμα. Ας πάρουμε το παράδειγμα της ανεργίας, που είναι η πιο μεγάλη γκάγκρινα στην ελληνική κοινωνία, με τα 1,5 εκατομμύριο ανέργους, που είναι 55% στην νεολαία, το δεύτερο μεγαλύτερο στην Ευρώπη μετά την Ισπανία, με τους δεκάδες εκατοντάδες χιλιάδες νέους, παιδιά μας, πια, οι οποίοι έχουν φύγει στο εξωτερικό. Τι θα έπρεπε να κάνει μια κυβέρνηση για να βελτιώσει στοιχειοδός το θέμα της ανεργίας? Πρώτον, θα έπρεπε να δώσει κάποιο επίδομα ανεργίας σε όλους. Αυτή τη στιγμή, όπως ξέρετε, από τα 1,5 εκατομμύριο ανέργους, επιδόματα ανεργίας παίρνουν 130.000. Άρα και υπάρχει 1 εκατομμύριο άνθρωποι που δεν παίρνουν μία δραχμή, 1 ευρώ. Αν λοιπόν θελήσει κανείς να τους δώσει τα 400-500 ευρώ, που είναι ένα επίδομα πείνας, τότε αμέσως μας προκύπτει ένα κόστος 5 δισεκατομμύρια ευρώ, το οποίο είναι το κόστος μιας στοιχειώδους ανακούφισης από την κάρτινα της ανεργίας. Αυτό το κονδύλι τεινάζει αμέσως στον αέρα τους προϋπολογισμούς των Βρυξελών και τα προγράμματα σταθερότητας. Θα τα δώσει μια κυβέρνηση ή δεν θα τα δώσει? Θα ανακουφίσει τους άνεργους ή θα υποταχθεί στα μνημόνια? Πάμε παρακάτω. Το θέμα δεν είναι όμως να ανακουφίσουν τους άνεργους, αλλά οι άνεργοι να βρουν δουλειά. Πώς θα μπορούσαν να βρουν δουλειά οι άνεργοι? Ας πούμε εμείς μερικές απλές ιδέες. Πρώτον, είναι λογικό μέσα στο μνημόνιο που είχε υπογράψει ο Σαμαράς να πηγαίνουν τα χρόνια συνταξιοδότηση στα 67 και τα ένσημα από τις 4.500 στα 6, δηλαδή να υπάρχουν ολόκληροι κλάδοι οι οποίοι θα πρέπει να δουλεύουν μέχρι τα 70 τους, όπως οι οικοδόμοι και οι ξενοδοχοϊπάλληλοι, προκειμένου να πάρουν κάποια στιγμή μια σύνταξη? Και πότε θα μπουν στη δουλειά οι νέοι οικοδόμοι και οι νέοι ξενοδοχοϊπάλληλοι? Σύμφωνα με τη συνταγή του Σαμαρά, του Βενιζέλου, της Μέρκελ, δηλαδή του κεφαλαίου, που πάνω απ' όλα θέλει να μειώσει τις κοινωνικές δαπάνες και τις δημόσιες δαπάνες, ποτέ. Δεύτερον, γιατί δεν μπορούν να μειωθούν οι ώρες εργασίας? Γιατί δεν μπορούμε να πάμε στο 6ωρο και στο 7ωρο έστω άμεσα και στο 6ωρο, όταν στο 8ωρο πήγαμε στο Σικάγο πριν από 110 τόσα χρόνια? Γιατί δεν μπορούν να γίνουν δημόσιες επενδύσεις? Γιατί να μην υπάρχει πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων στην ελληνική κοινωνία, να έχει εκμηδενιστεί και να έχουν φορτωθεί τα πάντα στα ψίχουλα του ΕΣΠΑ, το οποίο πηγαίνει στις τσέπες λίγων τραπεζιτών, αντί σε τομείς που έχει ανάγκη η ελληνική κοινωνία? Τρία λοιπόν παραδείγματα που θα μπορούσαν να ακολουθήσουν, να ανακουφίσουν στοιχειοδός στο ζήτημα της ανεργίας, εφόσον υπήρχε μια πολιτική που ερχόταν σε σύγκρουση με αυτούς και δεν υποτάσσεται στην πολιτική τους και στα όρια τους. Όπως, σύντροφοι και φίλοι, είναι η πολιτική την οποία προτείνει στην ελληνική κοινωνία ο ΣΥΡΙΖΑ. Η πολιτική αυτή, όπου εφαρμόστηκε, έχει οδηγήσει σε τραγωδίες. Και δεν γίνεται αντιπαράθεση σε αυτή την πολιτική με τη γραμμή που ακολουθεί αυτή τη στιγμή στην ελληνική κοινωνία και το ΚΚΕ.
Σήμερα, αν δει κανείς το τοπίο στην αριστερά, έχουμε μια δύναμη η οποία αποκοιμήσει το λαό, φροντίζοντας να πείσει όσο μπορεί ότι δεν θα αλλάξει και πολλά, ότι δεν θα πειράξει και κανέναν, αλλά μέσα σε αυτά τα πλαίσια είναι εφικτό να ενοποιηθούν κοινωνικά προβλήματα και ανάγκες, που είναι ο ΣΥΡΙΖΑ από τη μια, και έχουμε μια δύναμη, το ΚΚΕ από την άλλη, το οποίο λέει περίπου ότι τίποτα δεν μπορεί να αλλάξει σήμερα, καμία βελτίωση δεν μπορεί να υπάρξει, ούτε έχει κάποια σημασία η κυβερνητική αλλαγή ή το αν θα εκλεγεί ή όχι πρόεδρος της Δημοκρατίας, και σε αυτή τη βάση αυτό που προτείνει γενικά είναι κομματικά περιχαρακωμένους αγώνες και ψήφος στο κόμμα. Εμείς, σύντροφοι, και περνάω στο κλείσιμο, δεν συμφωνούμε ούτε με τη μία ούτε με την άλλη πολιτική. Καταρχήν, κατά τη δική μας την άποψη, η κατάσταση μπορεί να αλλάξει. Η κατάσταση μπορεί να αλλάξει και κοινωνικά και πολιτικά. Όπως έχει αλλάξει ο συσχετισμός δυνάμεων τα προηγούμενα χρόνια, είναι δυνατόν να αντραπεί παραπέρα. Υπό τον όρο ότι υπάρχει κάποια δύναμη στην ελληνική κοινωνία, μία δύναμη της αριστεράς, η οποία θα παλέψει. Πρώτον, για να επιβάλλει κατακτήσεις για να επιβάλλει καταρχήν την ανατροπή της κυβέρνησης και της κυρίαρχης πολιτικής. Εμείς, παρά το γεγονός που είδαμε τα σημερινά, δεν θεωρούμε λιγμένο τίποτα, θεωρούμε όμως ότι με τη δύναμη του λαϊκού παράγοντα, με τη δύναμη των αγώνων, είναι δυνατόν να αποτραπεί οποιοδήποτε είδους κοινοβουλευτικό πραξικό που μας σχέσει με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας και παραπέρα είναι δυνατόν να προχωρήσουμε στην ανατροπή συνολικότερα αυτής της πολιτικής. Ανατροπή συντροφή αυτής της πολιτικής δεν σημαίνει τυπικά ότι δεν ακολουθούμε τα μνημόνια. Σημαίνει ότι σκίζουμε τα αποτελέσματα των μνημονίων. Σημαίνει ότι επιβάλλουμε κατακτήσεις. Σημαίνει ότι επιβάλλουμε αυξήσεις. Ότι επιβάλλουμε να πάρουμε πίσω τον 13ο και 14ο μισθό. Ότι σταματάνε οι ιδιωτικοποιήσεις. Ότι καταργείται το ΤΑΙΠΕΔ. Σημαίνει δηλαδή, και εμείς παλεύουμε γι' αυτό, στο να οικοδομηθεί ένα μεγάλο λαϊκό ρεύμα, το οποίο δεν θα έχει σχέση κριτικής στήριξης στην όποια κυβερνητική αλλαγή, αλλά σχέση αγώνα για την επιβολή κατακτήσεων. Και αυτό είναι δυνατόν να γίνει το επόμενο χρονικό διάστημα, εφόσον υπάρξει μια τέτοια δύναμη, ένα τέτοιο ρεύμα που έχει την αισιοδοξία και τη θέληση να παλεύει σε αυτή την κατεύθυνση. Πιστεύουμε, σύντροφοι, ότι αυτός ο αγώνας πρέπει να δένεται με το συνολικό πρόγραμμα της ανατροπής της επίθεσης, με τους βασικούς κόμβους ενός αντικαπιταλιστικού προγράμματος που η υλοποίησή του αποτελεί προϋπόθεση για να βαθύνουν και να στεριώσουν φιλολαϊκές αλλαγές στην ελληνική κοινωνία. Πιστεύουμε δηλαδή ότι στο μέτρο που τα πολιτικά αιτήματα της διαγραφής του χρέους, της απειθαρχίας και της ρήξης με το ευρώ και την Ευρωπαϊκή Ένωση, των εθνικοποιήσεων, της φορολόγησης του πλούτου, γίνουν αιτήματα της πάλης του λαού, είναι δυνατόν να γίνονται και να επιβάλλονται αλλαγές σε φιλολαϊκή, ριζοσπαστική, αντικαπιταλιστική στην τελική ανάλυση κατεύθυνση. Πιστεύουμε ότι απαιτείται ανεξαρτησία της αριστεράς. Ανεξαρτησία της αριστεράς από το σύστημα και ανεξαρτησία της δικιάς μας αριστεράς από οποιαδήποτε πρόταση που στοχεύει στη διαχείριση του σημερινού συστήματος, που όπου εφαρμόστηκε, όπως είπα και πριν, δεν οδήγησε παρά σε τραγωδίες. Η ανταρσία, σύντροφοι, κινείται με στόχο και με τόνο αισιόδοξο. Πιστεύουμε ότι στην ελληνική κοινωνία υπάρχουν σήμερα και θα γεννιούνται όλο και περισσότερο το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα νέες κοινωνικές και πολιτικές δυνάμεις και ρεύματα, τα οποία θα κατανοούν μέσα από την εμπειρία τους ότι δεν υπάρχει δρόμος υλοποίησης φιλολαϊκών αλλαγών και μέτρων μέσα στα όρια και στα πλαίσια της υπάρχουσας πολιτικής, μέσα στα πλαίσια του ανήκουμε στη Νέα και στη Δύση, αλλά απαιτείται ρήξη με αυτή την πολιτική. Και γι' αυτό απευθύναμε και θα απευθύνουμε στο μέλλον πρόταση συνεργασίας σε όλες αυτές τις δυνάμεις, οικοδόμηση ενός πόλου που θα κινείται σε γραμμή ρήξης και ανατροπής, και τα όποια βήματα γίνουν, πιστεύουμε ότι μπορεί να ενισχύσουν την πάλη των εργαζόμενων και το ρεύμα, το αντικαπιταλιστικό, το ριζοσπαστικό στην ελληνική κοινωνία. Με αυτή λοιπόν την αίσθηση θέλουμε να βαθίσουμε στις κοινωνικές και πολιτικές μάχες του επόμενου χρονικού διαστήματος, πιστεύοντας ότι μπαίνουμε σε κρίσιμη περίοδο με επιταχυνόμενες και πυκνές πολιτικές εξελίξεις, στις οποίες οι δυνάμεις που διατηρούν τις σχέσεις τους με το λαό,
τον πολιτικό τους προσανατολισμό της ρήξης και την αναξαρτησία του από το σύστημα και τους μηχανισμούς τους, θα έχουν να παίξουν σημαντικό ρόλο για τη λαϊκή πάλη στο επόμενο χρονικό διάστημα.